Εμείς οι παραγωγοί πάντα στεκόμαστε με σεβασμό απέναντι στον καταναλωτή. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δώστε τα όλα στα χέρια της τσάντες. Με απλωμένα χέρια, πολίτες δίνουν μάχη σώμα με σώμα έξω από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης για μια σακούλα με ζαρζαβατικά. Οι εικόνες θυμίζουν τριτοκοσμική χώρα. Εδώ μας καταντήσανε, εδώ μας φτάσανε, οι αλήτες. Σπροξήματα, εκνευρισμός, ένταση, λιποθυμίες. Σταματήστε να δίνετε. Σταματήστε. Παρακαλώ όσοι πήραν τσάντες να αποχωρήσουν. Από τα μεγάφωνα οι οργανωτές φωνάζουν στους μεταφορείς να μην πετούν τις σακούλες προς τους πολίτες. Τα παιδιά που μοιράζουν τα προϊόντα, μην πετάνε τις τσάντες. Με ευλάβεια στον κόσμο δώστε τα προϊόντα. Δεν πετάμε τα προϊόντα. Τα προϊόντα είναι με αίμα φτιαγμένα. Πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Με ευλάβεια, παιδιά, μην πετάτε τις τσάντες. Μας κάνανε ζητιά. Κάνε μου και εμένα ένα λάχανο. Τώρα κυρία. Με τα χέρια απλωμένα οι πολίτες στην προσπάθειά τους να πάρουν μια σακούλα με πορτοκάλια στριμώχνονται στην καρότσα του φορτηγού. Δέχονται νοπά λαχανικά στο πρόσωπο και πατούν ο ένας τον άλλον. Ένας πολίτης τραυματίζεται. Ανάμεσα στους συγκεντρωμένους και η Ρένα Αριόντζου, άνεργη μητέρα 3 παιδιών. Έχω κάρτα ανεργίας εδώ και 3 χρόνια. Και αφού κάποιοι πολίτες μας βοηθάνε, ήρθαμε κι εμείς. Μισό ευρώ. Με τι θα πάω λαϊκή. Μισό ευρώ. Να το. Οι εικόνες κάνουν τον γύρο του κόσμου. Η βρετανική εφημερίδα Guardian χαρακτήρισε φωτογραφία της ημέρας την εικόνα που δείχνει τους απελπισμένους Έλληνες πολίτες με απλωμένα χέρια να εκλιπαρούν για λίγα λαχανικά. Τα παιδιά δεν είναι τα γάρια. Τα παιδιά τα κάναμε και τα φέραμε στον κόσμο για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Και όχι να τα βγάλουμε στο φανάρι. Πήγα πάει στο ΙΚΑ να κάνω αναφορές βιβλιαρίου με την κάρτα ανεργίας που έχω και πληροφορήθηκα για την κίνηση που έγινε σήμερα. Γι' αυτό ήρθα κι εγώ. Οι παραγωγοί και οι πολιτές αγροτικών προϊόντων στις λαϊκές αγορές μοίρασαν δωρεάν τα προϊόντα τους. 50 τόνους λαχανικών και φρούτων έξω από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, σε μια ένδειξη διαμαρτυρίας για το υψηλό κόστος παραγωγής. Αν δεν φτηνίνει το πετρέλαιο, αν δεν φτηνίνει το ρεύμα, αν δεν έχουμε τη μείωση του κόστου παραγωγής, οι παραγωγοί δεν θα μπορούν να καλλιεργήσουν. Και αν δεν μπορούν να καλλιεργήσουν οι παραγωγοί, τότε θα πεινάσουμε όλοι μαζί. Οι παραγωγοί διεκδικούν μεταξύ άλλων μείωση της τιμής στο πετρέλαιο και στο αγροτικό ρεύμα, μείωση του ΦΠΑ στα αγροτικά μηχανήματα και τα εφόδια, καθώς και στην διάθεση των αγροτικών προϊόντων, αλλά και κατάργηση των ταμειακών μηχανών.